Φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη Mikapa Red Box. Τα ήθη και τα έθιμά μας, η γλώσσα μας, η παραδόση μας, οι χοροί μας, τα τραγούδια μας μεταδίδονται από γενιά σε γενιά. Απ' άκρη σ' άκρη, στη γη, σε όλη την Ελλάδα, στις πόλεις και στα χωριά. Ένα χωριό που κρατάει σφιχτά σαν μια γροθιά την παράδοση είναι και τα Αλωνάκια στην περιοχή της Κοζάνης. Από εκεί ακριβώς μας ήρθε η Δήμητρα Παπαγερίδου. Δήμητρα, καλώς ήρθες στο Mikapa Red Box. Καλώς σας βρήκα, καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Μπάμπη τον Κεμανατζίδη για την πρόσκληση. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενη που είμαι στην παρέα σας σήμερα και ελπίζω να περάσουμε ωραία. Ήδη ξεκινήσαμε, ακούσαμε έτσι τη χρειά της φωνής σου. Είσαι νέα, πολύ νέα σαν τραγουδίστρια της ποντιακής, ας πούμε, παράδοσης και μουσικής. Πολλοί κόσμος μπορεί να μην σε γνωρίζει, οπότε πιστεύω ότι αυτή η μία ώρα γεμάτο μουσική εδώ από το στούντιο του Μπάμπη του Κεμανατζίδη θα είναι και μια ανακάλυψη όσον αφορά όλα αυτά τα χαρίσματα που έχεις, που τραγουδάς ποντιακή παραδοσιακή μουσική. Βεβαίως. Λοιπόν, μαέστρο, ας ξεκινήσουμε. Καρδία μου γομματώνω νερά, λάσ και τα πάντα
σιασεύω να μην ξέρω που κες να τερώ. Να τρομάζω και να στέκω αμμονία τζούις, να ανοίγω τα χέροπα μου και για πες να ρούεις, να ανοίγω τα χέροπα μου και για πες να ρούεις. Έχει και μεράκλια θα τραγωδώ, καρύπκα θα χειρίζω, ψιμ καρύπκα θα χειρίζω. Έχει και να τότε σον το καρδόπον, σιβρούλαμ θα τη λύζω, ναι η σιβρούλαμ θα τη λύζω. Α τότε σον το καρδόπον, σιβρούλαμ θα τη λύζω, ναι η σιβρούλαμ θα τη λύζω. Όχι και μεράκλια θα τραγωδώ, τον ήλιον θα ματώνω, ναι τον ήλιον θα ματώνω. Όχι και δαυτά τον αχαμέλιν, να γέουμε γλιτώνω, να γέουμε και γλιτώνω. Δαυτά τον αχαμέλιν, να γέουμε και γλιτώνω, να γέουμε και γλιτώνω. Όχι και κρύο νερόν θα είνουμε, θα μπαίνω σαν πέγα, θα μπαίνω σαν πεγαδιά. Κρύο νερόν θα είνουμε, θα μπαίνω σαν πέγα, θα μπαίνω σαν πεγαδιά. Να έρχονταν κουβαλούνε με κορτσόπα και νύφα, κορτσόπα και νύφαδιά. Να έρχονταν κουβαλούνε με κορτσόπα και νύφα, κορτσόπα και νύφαδιά. Όι, και να έτσι πως έμνειά και γελκόμπαλαλον, έλα
σε σομπάρχαρδα στήλω κι αν ωραία εις καλατάζα θέμα παθαδίωσε κι αν κι ωραία εις τα κάλα τι δεν πακυδίωσε. Αναδέμα σε καυτόμα το θέμπα ο κρούσμωματ να θέμα σε καυτόμα ο θέμπα ο κρούσμωματ απάτω την εμορφάδας δώσ' και μεν έναν κομμάτ απάτω την εμορφάδας δώσ' και μεν έναν κομμάτ. Αναθέμα την κορυφή δικός ανήτμα εκεί δέντρον και φύτρο σε μπουλίνγκι και λαϊδί και εκεί δέντρον και φύτρο σε μπουλίνγκι και λαϊδί. Αναθέμα σε καυτόμα το θέμπα ο κρούσμωματ να θέμα σε καυτόμα ο θέμπα ο κρούσμωματ απάτω την εμορφάδας δώσ' και μεν έναν κομμάτ απάτω την εμορφάδας δώσ' και μεν έναν κομμάτ. Και σο καντάρε γαπιέ μεν και αλτσέφτερ κι θέλει και σο καντάρε γαπιέ μεν και αλτσέφτερ κι θέλει πασχήμ το ένα λησβερίς να θέλ να δει και πέρ πασχήμ το ένα λησβερίς να θέλ να δει και πέρι. Και ναι τσατσοφότσε μπουλομπομ και μπορώ να κοιμούμαι τσατσοφότσε μπουλομπομ και μπορώ να κοιμούμαι τσαμονοστίες εμπροστά μ' την νιαούμε και σκούμε τσαμονοστίες εμπροστά μ' την νιαούμε και σκούμε. Έχον αντρανών σεβδιά να πες στην καρδιά μ' έχον αντρανών σεβδιά να πες στην καρδιά μ' αν το εν το φώσει κι όλιον η χαρά κι όλιον η χαρά αν το δει με ελπίδα δει με και φτερά όλοι ανασπαλώ όταν εν σούμα. Έλα, έλα, πουλο, πόντε μόντο, σεχράντο, πον, το παλαλοντάρ, νο, πομπο, δε δίζαντο. Έλα, έλα, πίτικο, να σωιόντο, μικρικον, τε μόντο, λαλά, σαρκο, να λελεύατο. Ενώ θησαυρόσιμ στον κόσμο να παν ενώ θησαυρόσιμ στον κόσμο να παν ο Κυρσάτς να έχαντε να φτάει παλαλά να φτάει παλαλά για τα χατήρια δε φταών εγώ δε μοντοπιτικόν που δε δίζαντο. Έλα, έλα, πουλο, πόντε μόντο, σεχράντο, πον, το παλαλοντάρ, νο, πομπο, δε δίζαντο. Έλα, έλα, πίτικο, να σωιόντο, μικρικον, τε μόντο, λαλά, σαρκο, να λελεύατο.
Ελάρνη μάσα μακρά να λελεύωσεν, ελάρνη μάσα μακρά να λελεύωσεν, λάσκου μέσα ερημίας κι αραεύωσεν, αχ κι αραεύωσεν, λάσκου μέσα ερημίας κι αραεύωσεν, αχ κι αραεύωσεν. Ομούτια με κόψα, τελείωσα. Τα ομούτια με κόψα, τελείωσα. Έδωλωσαν το ματόπαμ και νεδίσωσαν. Αχ, και νεδίσωσαν. Έδωλωσαν το ματόπαμ και νεδίσωσαν. Αχ, και νεδίσωσαν. Σαν χιλιά στο ανιάρ, έλα baby σε ντέμον. Θέλ καρδίαν δελάκι, λυσεύδια για να κρατεί. Θέλ καρδίαν δελάκι, λυσεύδια για να κρατεί. Και ατού ανάμεσα ένα ψέμα και χωρεί. Και ατού ανάμεσα ένα ψέμα και χωρεί. Και τον εαγνών ρίζα μη αγαπτέσον, ορκή και ομνέματα δάκρυα και τσανέματα.
βρίσκεται τα ρασιά. Πίνει τα κρύα τα νερά και σύρτη μανασίαν. Πίνει τα κρύα τα νερά και σύρτη μανασίαν. Κι ο πανεντόγιος μας είσαι ένα σαν που είσαι έναν τραν. Και ναύσα τα γέλα με δεμέντα προάτα σκηγάνταν. Αύσα τα γέλα με δεμέντα προάτα σκηγάνταν. Ανοίξτε θα περάνω, ρασιά και ρασιό κέφαλα. Ανοίξτε θα περάνω, χωρία περέντα ψημών, όντες αναστενάζω. Χωρία περέντα ψημών, όντες αναστενάζω. Χαιρούμε, απίδια βέντς και κλαίω. Πως χαιρούμε, απίδια βέντς και κλαίω. Το στόμα μ' να ξεραίνεται, γιατί σε εγκατανλέω. Το στόμα μ' να ξεραίνεται, γιατί σε εγκατανλέω. Και μείναν δολοεράς και νεγρίναν τα βλιάς. Ες και μείναν δολοεράς, ρεγρίναν τα βλιάς. Και ένα λοκέξα την καλατζής που λομπόμ τη λαλιάς. Αλοκέξα την καλατζής που λομπόμ τη λαλιάς. Σε έναν ψηλόν ρασίνε περάν την κουκουλάμ. Απάν σε έναν ψηλόν ρασίνε περάν την κουκουλάμ. Και ναι περάνε τεν κολπιόν την ώρα να σιγουλάμ. Περάνε τεν κολπιόν την ώρα να σιγουλάμ. Ξύλα δεν θα πάει, Ίνδια λες αν δεν φτάει, Ίνδια λες αν δεν δε. Σα ξύλα να δεν θα πάει, σα ξύλα δεν θα πάει, Ίνδια λες αν δεν φτάει, Ίνδια λες αν δεν φτάει.
Μίκα Barrett Box, σήμερα εδώ έχει μέλλον η ποντιακή μουσική, η παράδοση του πόντου, νέοι άνθρωποι όπως εσύ. Πώς ξεκίνησες να ασχολείσαι έτσι με την παραδοσιακή ποντιακή μουσική, με το τραγούδι? Τα ακούσματά μου εμένα είναι από πολύ μικρή ηλικία. Ακόμα μωρό ήμουνα, στην κούνια με κοίμιζε ο μπαμπάς μου με τη λύρα. Έτσι πήγε το μικρόβιο μέσα μου. Μετά συνέχισα σε μουσικό σχολείο, όπου και τελείωσα το Λύκειο. Και σιγά σιγά ξεκίνησα. Στο μουσικό σχολείο δηλαδή είχατε παραδοσιακά όργανα? Βεβαίως παραδοσιακά. Όλα, ναι. Ωραία. Από εκεί ο δάσκαλός μου με βοήθησε σιγά σιγά. Βγήκα και προς τα έξω. Μετά ήρθε και μια συνεργασία με τον Μπάμπη. Κάναμε 2 καινούργια τραγούδια δικά μας. Στίχη του Γιάννη του Βασιλιάδη Βδαλονάκια βεβαίως, και μουσική του Μπάμπη. Όλο αυτό το υλικό, αυτά τα τραγούδια, πού μπορεί να τα βρει ο κόσμος? Στο YouTube βεβαίως. Όλα είναι εκεί και από διάφορες εκδηλώσεις, διάφορες εμφανίσεις, όλα εκεί. Ο κόσμος που ενδιαφέρεται να μάθει για σένα, τα νέα σου, πού βρίσκεσαι, κάτι καινούργιο που ετοιμάζεις, πώς μπορεί να έρθει σε επαφή μαζί σου, να δει υλικό δικό σου? Στο προσωπικό μου λογαριασμό στο Facebook, στο Instagram επίσης. Και στο YouTube. Και στο YouTube βεβαίως, ναι. Έχεις ένα κανάλι δικό σου, ωραία. Λοιπόν, να συνεχίσουμε εδώ. Να συνεχίσουμε βεβαίως. Αδάπαν σαβράδαση, τα νεότητα με φάγα. Αδάπαν σαβράδαση, αδάπαν σαβράδαση. Γράψον γραμμόπον στείλομεν, ας έξερονται φτάσει, ας έξερονται φτάσει. Γράψω γραμμόπον στείλομεν, ας έξερονται φτάσει, ας έξερονται φτάσει. Μη κλαις άρνη, μη κλαις πουλί μ' χαλάουνταν το μάτιας, χαλάουνταν το μάτιας. Γράψω γραμμοπόν, στείλομεν με λαμπίσοντα δάκρυας, με λαμπίσοντα δάκρυας. Γράψω γραμμοπόν, στείλομεν με λαμπίσοντα δάκρυας, με λαμπίσοντα.
ανθρώπους κανάν στον κόσμο και έχω κανάν στον κόσμο και έχω έχασα και τε μόντα ανθρώπους κανάν στον κόσμο και έχω κανάν στον κόσμο και εγώ θα τρώει μολικόν σώρα σιναρά ευτυμπά και έχω αρά ευτυμπά και έχω θα τρώει μολικόν σώρα σιναρά ευτυμπά και έχω αρά ευτυμπά και έχω άστρανε χαρεβέν. σύνοραν δε γενέθα και
μαγλών κοκκινόμηλων, να φιλεί και ρασοχύλα, μαγλών κοκκινόμηλων, να γίνουμε γουρμπανείς, Εβριού Μεσογιαννής, εσύ τούχε και μαξιλάρ, κι εγώ γεργανάπανης, εσύ τούχε και μαξιλάρ, κι εγώ γεργανάπανης. Κλείστα γκάλια στέμεναν, με τα δυο κάνα το βάσκλι στα γκάλια στέμεναν. Κάνεις ούτε κι ο χαρόντας να παίρμε να πέσαιναν, κάνεις ούτε κι ο χαρόντας να παίρμε να πέσαιναν. Να γίνουμε γουρμπανείς, Εβριού Μεσογιαννής, εσύ τούχε και μαξιλάρ, κι εγώ γεργανάπανης, εσύ τούχε και μαξιλάρ, κι εγώ γεργανάπανης. Χαιρούνταν και γελούνε, να ηλίτε μόντι μανάν. Και είναι ευτυχισμέν στο σπίτια των, ευτυχισμέν στο σπίτια των, πίνε και τραγωδούνε, να ηλίτε μόντι μανάν. Και είναι ευτυχισμέν στο σπίτια των, πίνε και τραγωδούνε, να ηλίτε μόντι μανάν. Και την ξενίτη αν παίρτησεν, φαίνεται κανάν κίσεν, να ηλίτη μάναν πέσμεν. Αρνημρούζος αψιμών για τέσσονα της εύδιαν, αρνημρούζος αψιμών για τέσσονα της εύδιαν, τι ψήσιμ το καψιμών για τε μεντράνο άνταν, τι ψήσιμ το καψιμών για τε μεντράνο άνταν, για τέσσονα της εύδιαν, εγώ έχασα τη χράμ, κι θέλω εγώ παράν, μόνο μανείς με γεράν, κι θέλω εγώ παράν, μόνο μανείς με γεράν. Η καρδιά μπρουλιέται και γαλιά γαλιά λιέται, η καρδιά μπρουλιέται, γαλιά γαλιά λιέται, όταν τρέχνε τα δάκρυα με χάλασαν το μάτια, όταν μια τα δάκρυα με χάλασαν το μάτια, για τεσσόνα της εύδιαν, εγώ έχασα τη χράμ, κι θέλω εγώ παράν, μόνο μανείς με γεράν, κι θέλω εγώ παράν, μόνο μανείς με γεράν. Εσύ τε
ήρθ' το άψιμος κι απες τη φωτιά. Έξω πόρτος ρούζα βανίμνταγιας. Oi, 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 το όνομα να τσχερέγγιν, το μάτια τσιμποντική, το όνομα να τσέμπαρεσα, εν τον πολλά ψηλέσα. Και βράδυ κι εγώ
άστρων και φαρμάκουνταν. Τα γλώσσας και τα στόματα εμάς το καταρρούνταν, εμάς το καταρρούνταν. Και τα γλώσσας και τα στόματα εμάς το καταρρούνταν, εμάς το καταρρούνταν. Μίκα Red Box. Σχεδόν ολοκληρώσαμε το απόψινό μας επεισόδιο. Καταρχήν σε έναν ανδροκρατούμενο χώρο, το έχω ξαναπεί, μας αρέσει έτσι που συναντάμε γυναικείες φωνές πάνω στην παραδοσιακή μουσική την ποντιακή. Δήμητρα, σε ευχαριστούμε που ήρθες απόψε εδώ. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Τι περιμένουμε στο μέλλον από σένα? Έρχονται νέες δουλειές και νέα σχέδια που θα τα υλοποιήσουμε στο μέλλον. Οπότε δηλαδή ο κόσμος να είναι συντονισμένος στα social media, να έχει επαφή μαζί σου, οπότε να μαθαίνει τα νέα σου, αυτά τα μελλοντικά που έρχονται, τα πολύ ωραία. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε και το Radio Pontus International που μας βοηθά έτσι για να πραγματοποιήσουμε εδώ από το μαγικό κόκκινο μουσικό κουτί στο στούντιο του Μπάμπη του και Μανετζή, να πραγματοποιήσουμε το Μικά Red Box. Να ευχαριστήσουμε και τη γαλαρία μας εδώ πέρα, τα παιδιά, το Στέλιο το Χατσαβίδη που ήταν στα πλήκτρα, το Γιάννη τον Αντωνιάδη στα ηλεκτρονικά κλουστά, φυσικά ο μαέστρος μας ο Μπάμπης ο Κεμανετζίδης. Δήμητρα, με τι θα κλείσουμε, με τι θα αποχαιρετήσουμε τον κόσμο? Θα κλείσουμε με ένα παραδοσιακό επιτραπέζιο σκοπό. Ωραία, πάμε. Δέντρο παπρασινόφυλλα, δέντρο παπρασινόφυλλα, δέντρο παπρασινόφυλλα, πίστενε μενε βορανό, όι πίστενε μενε βοραν. Ασονίον κρυψέστε μεν, ασονίον κρυψέστε μεν, ασονίον κρυψέστε μεν, εσύ να δασιν ουρανό, όι εσύ να δασιν ουραν. Σεργέψες, ελά πουλί μ'ια σεργέψες, ελά πουλί μ'ια σεργέψες, μόνον τερδες κάνετε, όι μόνον τερδες κάνετε. Γιατί σεν υπομονήμ, γιατί σεν υπομονήμ, γιατί σεν υπομονήμ, καμία αγγίτε